Happy Traveler στην Εστονία. Πού είσαι, πού είσαι, έβγαλα τον κόσμο όλο να σε δω. Πού είσαι, πού είσαι, πού είσαι, μωρό μου μικρό. Während des Fluges können jederzeit unerwartete Turbulenzen auftreten. Wir sind deshalb verpflichtet. Πάμε ταξίδι με το ταξίδι. Είμαστε χαρούμενοι. Πείτε ένα γεια. Γεια! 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 Περνάμε υπέροχα! Ο Καθεδρικός Ναός της Αγίας Μαρίας ιδρύθηκε από Δανούς τον 13ο αιώνα. Είναι η παλαιότερη εκκλησία στο Ταλίν. Μπράβο! Yes! Tumbano! To the chef! To the chef! Tumbano! Cheese! Tumbano cheese! Now I understand. Thank you very much. Cheese! Okay. Yes! Thank you very much. Πόσο κρατάει, πες μου μόνο να ξέρω. Το Ταλίν έχει πάρα πολύ όμορφα κάστρα. Βρήκα το στικάκι που είχα χάσει. Το ψάνω 2 μέρες. Τελικά ήταν στην μπανάνα, στο τατάκι μου. Τώρα είμαι χαρούμενος, πιο πολύ. Ο πύργος τηλεόρασης του Ταλίν είναι λίγο έξω από την πόλη και μπορείς να δεις όλα τα αξιοθέατα, ακόμη και από κάμερες. Δεν βαριέμαι ποτέ να τα λέω αυτά. Τι το κοιτάς, αληθινό είναι? Το αυτοκίνητο τα βλέπεις? Τι λες, πόσα μέτρα είμαστε τώρα? 170. Πώς βγαίνουμε έξω? Α, balcony. Just saw it, thank you. Είναι φανταστικά εδώ. Εγώ. Εδώ είναι το ωραίο, Ο πύργος του Βερολίνου ήταν πιο ψηλός. Για δείξε. Μίλα, πες ότι θες. Εγώ ταυτόχρονα γράφω βιντεάκι. Έλα, φύγε από εδώ! Πάρ' το, ναι! Σταμάτα ρε. Πάρ' το, πάρ' το! Ρε εσύ, αφού είσαι το άνοιγμα, γιατί τι μου το βγάζεις απ' έξω το γη. Κοίταξε, ο επαγγελματίας ξέρει να αποφύγει και τα κάγκελα. Βλέπω τους Manowar στην Εστονία. Είμαι πολύ χαρούμενος. Heavy metal ρε. Πάρτο το χιόνι, πάρτο. Πού είναι τα αμάξι ρε, από εκεί. For the black wind, fire and Το βράδυ επιστρέψαμε στο πανέμορφο αυτοματοποιημένο ξενοδοχείο μας για να είμαστε φρεσκαδούρα για την επόμενη επική μέρα.
Το ανοιχτό μουσείο Ρόκα Αλμάρε είναι από τα πιο πρωτότυπα που έχουμε δει στον κόσμο. Βρίσκεται 8 χιλιόμετρα δυτικά του Ταλίν και είναι τεράστιο σε έκταση. Αποτελεί πιστή αναπαράσταση ενός χωριού του 18ου και 19ου αιώνα. Έχει μέχρι και ταβέρνα να πας να φας. Γεια σας. Είμαστε σε παραδοσιακό χωριό της Εστονίας. Τόσο κοντά. Ναι. Θα ζαλιστεί η κάμερα. Είμαστε σε παραδοσιακό χωριό της Εστονίας. Το έχουμε δαγκώσει. Κάτσε το βιβλία. Και έχω την ανάγκη να σας το μωράκι είναι μικροφυλάκι. Πάτα ρε, μην κάνεις slice. Εδώ στην Εστονία έχουν ωραίες σάλτσες. Αυτή λέγεται καβλή. Κοιτάξτε. Είναι για μπέργκερ. Ωραία, Τώρα πάμε στον πύργο. Είναι πολύ ψηλά. Πάμε να περπατήσουμε. Έχει καλό καιρό σήμερα. Να δούμε τη θέα και να... Να, ο πύργος. Εδώ πέθαναν 300 άτομα. Πάμε να φάμε βιολάντα τώρα. A few moments later. Τελικά ήταν κλειστός ο πύργος. Αλλά εμείς έχουμε καλή διάθεση. Γαμώ το σπίτι τους. Γαμώ τον πύργο σας. Τώρα πάμε στο Μανόλι. Το βρήκαμε στο Google. Την παίρνει όλοι. Ελπίζω να χωρέσουμε. Είμαστε 6 άτομα. Έχει και εστονικά γλυκά. Για να δοκιμάσουμε όλη η οικογένεια και οι φίλοι. Ναι. Είμαστε χαρούμενοι. Ναι. Happy Traveler στην Εστονία. Πήρα ένα smoothie και ένα ham and cheese. Ήταν αλλά είμαστε καλοί. Έχουμε διάθεση. Και αυτό που δοκίμασα δεν μ' άρεσε. Αλλά έχουμε καλή διάθεση. Μήπως είσαι περίεργος? Μήπως είμαι κι εγώ. Είμαστε στο αεροδρόμιο του Ταλίν. Εδώ παίζουν Big Pong, δείτε. Ρε, αυτή γράφει. Τώρα θα σας πάρει όλους. Πάμε. Πάτα. Πατές. Don't stop believing. Hold on to the feeling. Street lights, people. Τώρα γυρνάμε Ελλάδα. Είμαστε στεναχωρημένοι, αλλά είμαστε χαρούμενοι. Ελλάδα. Γυρνάμε στα σάπια. Είναι ωραία. Μας αρέσει που θα δουλέψουμε μεθαύριο, αλλά γουστάρουμε. Εγώ έχω άδεια, δεν με νοιάζει. Ούτε εγώ. Ποιο είναι το σύνθημα που όλους μας ενώνει στο ταξίδι? Για, πείτε το όλοι μαζί. 1, 2, 3. Παραθόν. Street lights, people. Don't stop. Εσένα θέλει είναι Βαρβάρα ή Βέρα. Ωραία, εμένα με λένε Θάνο. Θες να γίνουμε φίλοι? Μαλάκα, δεν μπορώ. Θες να τα φτιάξουμε? Στραβάω ήδη. Θες να τα φτιάξουμε? Έχεις αγόρι. Έχεις αγόρι. Το λέγανε Θανάθη σπίτι και Παλαθή. Είναι 5. Εγώ παιδιά είμαι μικρότερος. Είμαι πιο νέος. Μπορεί να είμαι μικρότερο, αλλά είμαι μεγαλύτερο.